Εσώνα Παπαπάς. Εγώ με τόσα ου θα φοβόμουν να μιλήσω. Λοιπόν, καταδικάζουμε την ομή βία των ΜΑΤ της αστυνομίας και την κρατική καταστολή. Την αυξηνόμενη μείωση των κονδυλίων για την παιδεία. Τη μη έκδοση των επαγγελματικών δικαιωμάτων των ΤΕΗ. Αυτό το έκανε η ΔΑΠ. Μάζευε υπογραφές και σε μια μέρα έβγαλε υπογραφές. Το θέμα για τη βιομηχανική πληροφορική τρέχει από το 2004. Για τα επαγγελματικά. Εσύ τι έκανες? Τέλος πάντων. Την αναγνώριση των ΚΕΣ και την ειδικοποίηση της εκπαίδευσης. Την προσπάθεια της κυβέρνησης για την κατάργηση του ακαδημαϊκού ασύλου. Κάποιες προηγούμενες γενικές συνελεύσεις και σήμερα προσπάθησαν να μας εξαπατήσουν. Εμείς όλοι αυτοί οι σπουδαστές προσπερνάμε τους γαλάζιους ψεύτες. Διεκδικούμε δημόσια και δράση σύγχρονη παιδεία για όλους. Όχι στην εφαρμογή της κοινοτικής οδηγίας 3605. Καμία εφαρμογή του νέου πλαίσιου έκτρωμα. Όχι στην αναθεώρηση του άρθρου 16 για νέα αύξηση των δαπανών για την παιδεία, σύμφωνα με τις ανάγκες του κάθε ιδρύματος, του κάθε τμήματος. Δικαίωμα επανεξέτασης των σπουδαστών στα εργαστήρια, δικαίωμα στην αναβαθμολόγηση, επικάλυψη των ονομάτων στην εξεταστική περίοδο, στα πρότυπα των πανελλαδικών. Δωρεάν σύντηση με την απλή ανάδειξη πάσου για όλους, δωρεάν στέγαση για όλους, δωρεάν μεταφορά για όλους, άμεση υλοποίηση της απόφασης της συνέλευσης ΤΕΗ για την ενοικίαση των 2 λεωφορείων. Δωρεάν πολλαπλά συγγράμματα για όλους. Κατάργηση του πλαφών των συγγραμμάτων. Άμεση έκδοση των επαγγελματικών δικαιωμάτων όπου εκκρεμούν. Δωρεάν αυτόματα μεταπτυχιακά. Υποτροφίες και για τους σπουδαστές που αποφύτησαν από ΤΕΕ. Προκήρυξη επιπλέον θέσεων μόνιμου εκπαιδευτικού προσωπικού. Άμεση κατάργηση του θεσμού των ορομισθείων. Πρόσληψη διοικητικού προσωπικού. Αναβάθμιση της ηλεκτροτεχνικής υποδομής των εργαστηρίων. Αναβάθμιση και ανέργηση εστιών. Προτείνουμε πορεία του Συλλόγου το Σάββατο 17 Πρώτου 2009 στις 11 στην πλατεία Καπνεργάτη. Εξόρμηση του Συλλόγου στο κέντρο της Καβάλας με ανακοινώσεις των θέσεων και των εκδικήσεών μας. Για την εξεταστική προτείνουμε παράταση του τρέχοντος εξαμήνου 1 ή 2 εβδομάδες ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε τμήματος. Ευχαριστώ.